κανονικά με τους άλλους. Μαζί με τους άλλους. Δευτερόλεπτα. Για κράτα. Και 27. Κάτσε. Θα πάει και 27. Μάριε, άμα δεν έχετε ψηλά η μπάλα, κάνεις πίσω βήματα. Όταν δεν έχετε ψηλά η μπάλα. Εντάξει. Πάμε. Πιο κοντά στον Μάριο. Άγγελε, γυρνάς. Στη μέση, εκεί που είναι ο διαιτητής. Πάμε στην μπάλα. Μπράβο. Πιο γρήγορα την μπάλα. Πάρε Αγγελέ. Πάρε μπάλα μπροστά. Πήγαινε, έλα. Δεν γυρνάει. Πάμε Γιώργο. Πάρε Αγγελέ. Ανέβα. Δεν γυρνάει. Κάτω. Πάμε. Έλα, θα στην μπάλα. Έλα στην μπάλα. Έλα. Καμά σκορ με τσούνε με 34. Ανέβα. Άλλαξε. Νίκο, εκεί πάει μπάλα, στο τερματοφύλακα. Πάμε Αλέξη, δεν γυρίζει. Πάμε, όπου βλέπεις. Πάμε, 1-2. Άγγελε, αργείς! Εντάξει, έλα, φτάσαμε σε ένα. Βοήθεια θέλει! Περίμενε λίγο. Γιατί παίζεις χωρίς καλά, λίγο. Στόλ. Έχω κάνει παλιά. Πάμε. Πάμε Θανάση. Αριστερά, Φέρι. Πάμε. Αριστερά. Πού μιλάει. Πήγε με την μπάλα, πάμε. Θανάση. Πάμε ξανά Φάλιρο. Ξεκίνα Γιώργο, στην πλάτη του. Άλλαξε. Αυτό είναι και εσύ μια Αλέξης. Φύγε Αλέξη. Μπάλα Νίκος. Πάλι. Μπράβο, πάμε. Πάλι Αλέξη, έτσι μπράβο. Μπροστά ρε Νίκο. Νίκο, η μπάλα πάει μπροστά, όχι πίσω. Το 10 πάλι. Μπράβο Αλέξη. Φέρι αριστερά, Πάω, τσαντάρια μου. Κύριε και τα μετάλλια μου τώρα. Τα μετάλλια μου τώρα. Πάμε Φάλιρο, πλάγιο, Διού, γύρνα πίσω. Στο Γιώργο, τα πόδια του. Και πάρε πάλι. Πάμε κόρνερ. Αλλάξτε μπάλα. Γιώργο, βγαίνεις στο πρώτο. Θανάση, απ' έξω κάτσε. Απ' έξω στη μέση της περιοχής, εκεί, απ' έξω. Πάμε, πίδα. Έλα Μαριέ. Βγάλε, άλλαξε. Φέρι. Μπροστά πήγαινε αγόρι. Μπροστά. Ανίου. Μάθος Θανάση. Θανάση, εσύ πάρε μπάλα. Βάλε τα πόδια σου. Πάλι, βάλε το σώμα σου κι εσείς. Έτσι, μπράβο, πάμε. Έτσι, πετάει ένα μέτρο. Πλάτη σου. Βάλε και στο σώμα σου. Πάμε, κοίτα. Πάμε πάλι αεροπλάγιο.
τώρα. Περίμενε. Πάμε τώρα μπροστά. Πάμε Αλέξη. Πάμε Θανάση. Πάμε Άγγελε, πάμε. Άλλαξε. Τέρμα πάει μπάλα. Γιώργο, το ελεύθερο σου πρέπει να γίνει 30. Πες Άγγελε, το τέρμα πήγαινε, πέναλτι πήγαινε. Γίνα τώρα, στη μέση εκεί που είσαι. Δίου δεν μαρκάρεις. Ανάσα, ανέβα λίγο. Εκεί όπως είσαι, εκεί σε πέφτει. Πάμε τώρα. Είσαι Άγγελος. Και εσύ μια αποστολή. Αυτό είναι. Έλα. Εντάξει. Λίγο κλείσε πλάτη του. Κοίτα. Πάμε. Πάτος, πλάτη του πήγαινε. Πέφτει ο Μάριος. Πλάτη του. Εμένα θα γυρίσει εκεί έξω. Παίξε Γιώργος γρήγορα. Παίξε Γιώργος. Περνάει η μπάλα, πάμε. Πάμε, πήγαινε την μπάλα. Πήγαινε πάνω του. Πήγαινε. Ανεβαίνουμε, περίμενα να ανέβουνε. Πάμε τώρα, Νίκο, ξεκινά. Πάμε, Αλέξη. Πες. Γιώργο, αρχής πολύ μας ευθύς. Πάμε, Άγγελε, πήγαινε. Άλλο Σταυρόπουλα, αγόρι μου. Πήγαινε προς τα ιστοτοχά. Μπράβο. Σήκωσε παιδί. Έλα εδώ. Πες. Δικιά μας την μπάλα. Δεν μπορεί ρε να περιμένεις πότε θα σου κάνει την μπάλα. Πρέπει να κάνεις εσύ την κίνηση. Εσύ να την κάνεις την κίνηση για να την μπάλα. Εσύ ζητάς. Πες. Πάμε Γιώργο, πάμε, πήγαινε στην μπάλα. Πήγαινε. Πάλι. Μπροστά πες, μπροστά. Πάμε Νικό. Πάμε. Ωραία, έλα, καλή. Μάτι. Γιώργο. Δώσε στέλνα μου φύλακα. Ανεβαίνουμε Γιώργο, πάμε Γιώργο, πάμε Άγγελε και εσύ. Πάμε Άγγελε, πάμε. Πάλι. Πάμε, ένα στην μπάλα. Μπράβο, και εσύ Αλέξη. Μία που βλέπεις. Αλέξα, παίζεις πάσα εκεί που βλέπεις και κάνεις κίνηση. Κοίτα. Άλλαξε! Μέσα και λεπτές! Πήγαινε μας μπάλα! Νίκο. Αλλάξε λίγο να παρατέσει! Κοίτα μας, κοίτα! Ράκαινε! Η μπάλα είναι εδώ και εσύ παίξεις παράλληλα με την μπάλα.
Πάμε, πάμε! Μπράβο! Σειρά μέση! Μπράβο, Γιώργο! Μπράβο, Άγγελ, άνασε μας, μπράβο! Πες! Άνασε, κλείσε κάτι του! Κλείσε, Άγγελε! Εγώ που βλέπεις! Μπράβο, Βασίλη. Αλεξή, όταν πας κατά μέτωπο, τον αντίπαλο, πρέπει να περάσει το πόδι πάνω από την μπάλα, να κάνεις προσποίηση. Όχι μόνο ο κόμματος πάνω του. Γιώργος! Πάμε, άλλασε! Πάμε, Άγγελε! Yes! Τι να κάνεις μετά εκεί πέρα. Είναι στη μέση. Πάμε και εσύ άλλαξε. Πάμε. Ένας αντίου. Στην μπάλα πάμε. Στην μπάλα. Στην μπάλα. Μπράβο, ρε Γιώργο. Δίου, πάρε μπάλα. Πάμε Γιώργο, πέρασε. Πήγαινε. Έλα, Γιάννη. Όπα, ρεπ, ρεπ. Έλα, Νίκο, πήγαινε στην μπακ. Πάει στο Βασίλη. Βασίλη. Νίνο. Ρε. Πάμε λίγο. Άλεξε, Άγγελ. Κάνε μπάλα τώρα, κάνε. Αυτό είναι. Μπράβο. Νίκος. Γκολ. Γκολ. Έλα. Έλα κάτω. Όπα, Άγγελε. Ωραίος ο Δίος. Πολύ ωραία, δεν το άφησε. Θα σου πω. Τι έγινε. Αλλαγές. Είσαι στο κουταλάκι. Πάμε, Νίκο. Ελάτε, ελάτε. Πάρε, έρθει μπάλα και ελάτε εδώ. Ρεβίς. Πάμε γρήγορα. Δύο, έλα γρήγορα, έλα. Άντε Μάριε. Ρεβίς, αλλαγή ένα εδώ. Δεν θα ράγει γρήγορα. Δίου, πιο γρήγορα έπρεπε να σου πάρεις. Άντε, την μπάλα. Νικό. Έχω σου φύγει η μπάλα. Ούτε που κάνεις σου πρέπει να θες περισσότερο. Συναντικό. Και να τους δώσεις εσύ μέσα. Βάλτε το μυαλό σου να σκεφτεί πιο γρήγορα. Είναι κάποιος που δεν έχει νερό να πάω να πάρω. Κανένα παιδί που δεν έχει νερό, πάω να πάρω. Έλα Μαρία. Μην ξανακάνεις τέτοια εκεί πέρα πίσω. Μπράβο σου. Τραβάτε. Εντάξει. Πάμε Τέισσα, πάμε. Προσθέστε, στο Γιώργο. Πάμε θέση μας. Παίξε Νίκος. Νίκος.
Μήπως είναι πολύ κουσκωμένη αυτή. Σαν ξύλο μου φαίνεται. Σαν ξύλο. Για δώσε μια. Αυτό και έξω. Ναι. Αυτή είναι καλή. Πάμε πιο φορέ. Πάμε, μπες. Μπες. Κάτω, κάτω. Γκολ. Μπράβο, έλα, πάμε, μπράβο, πιο φορέ. Γρήγορα μέσα, γρήγορα μέσα, γρήγορα. Πάλι, Θανάση, πάλι. Λάδι του, πάμε. Μία μπροστά, Αλέξης. Πιο καλά. Και εσύ, Αλέξης, πάνω, πάμε. Κάτω η μπάλα, Φίλιππα. Κάτω η μπάλα. Φίλιππα. Και εσύ, μία μπροστά. Πάμε. Πάμε, Θανάση, Νίκος. Πες. Πάμε Παναγιώτη, πάμε Παναγιώτη, έλα, πάμε, πάμε. Κάνε τώρα. Μπράβο, Γιάννη. Μπράβο, γυρίζει. Μπράβο, καλό. Την μπάλα. Γιάννη, έχει λίγο πλάγι για την μπάλα. Γεια Γιώργο. Τόλι πίσω. Μπράβο, Νεφερή. Πάμε, πάμε. Πες, πες. Πέρα, Νίκος. Έλα, ο Βασίλη. Μάρι. Και πας και εσύ. Κάνε πάτο. Στρατώνεις. Περιμένετε, παιδί. Νίκο. Είναι λεπτά και 25. 9 λεπτά. Μπράβο, Γιάννη. Θανάση. Δεν πειράζει. Θανάση. Έλα. Πάμε. Κάτω. Όπου βλέπεις. Κάτω. Κάτω. Μπράβο. Όλοι, δεν μιλάμε. Όπα, ρε. Όπα. Βασίλη, Βασίλη, κάτσε το πάρει. Κοίτα. Όλοι. Έλα, Νίκο. Έλα, τότε, και μην νοιάζεις. Έλα, το. Εγώ κάτσα εδώ. Άντε να πεις αλλού. Εντάξει. Πάμε. Άντε αλλού, όχι σε μένα. Άντε, μπράβο. Έλα και εσύ. Μπράβο, Άνεξ, μπράβο. Ξαναμίλα, έτσι κοίταξα. Μπάλα. Κι άλλος. Δεν μπορείτε ο... Μην παγυρίσεις. Νίκος και παραγωγές εσύ. Πάμε. Πάμε. Άρη, εσύ. Έλα στην μπάλα. Σταμάτα και βλέπεις πως θα φέρει στη μέση. Πάμε, πάρε μπάλα εκεί. Ανέβαμε την μπάλα. Ανέβα, τώρα στην τρύπα. Αυτό είναι. Κάνε εσύ απ' την άλλη. Μπράβο. Ένα κόκκινο σιτάρι. Μπάλα. Πάμε, πάμε. Μπροστά του, Κιές, μπροστά του. Κλείσε από τα μέσα. Κόκκινο σιτάρι. Πάει πίσω. Νι, ταφ, 45-41. Από Μαξιάνο. Πάμε. Τρέξε, Φίλιππας. Πάμε. Πάρ' την μπάλα και άλλαξε. Την μπάλα. Πάμε. Πάμε, λέω, σαν να είσαι εσύ μπροστά. Δεν είναι λίγο. Πάμε. Φεύγει μπάλα. Πάμε, λέω, Αλέξη, σαν πλάγι. ένα λεπτό. Έλα.
Πάμε από εκεί. Και γυρνά σε μαρκάρι. Πάμε Μαρία, γυρνά. Σέβε, Νίκος. Πάμε λίγο. Μπράβο Νίκο, μπράβο. Έλα λίγο Λευτέρη, Γάλλης. Περίμενε. Εσύ έλα. Δύο, γυρνά. Πες ισόμορος. Μπροστά. Εκεί πάμε, πέστε μας. Δύο, τελευταίος. Τελευταίος εδώ. Πάμε, δεν γυρνάει μπροστά. Μία Αναστάση μέχρι. Πάμε πάλι δύο, δεν γυρνάει. Πάμε Μάρια, εσύ πάμε. Μπράβο Φίλιππα. Πάμε Κλάκιο Νέουσα. Πάμε πράγμα από κοντά. Γιώργο δώσου. Έξε Νίκος. Πιο πίσω, Γυρέλη. Πάμε έλα πάλι να περάσει και πες. Γυρέλη, βοήθα λίγο πίσω το κέντρο. Βοήθα την άμυνα. Κώστα, παίξε την απόφαση να κάνεις κατευθείαν σου. Πάμε Μάριε! Μπράβο Καρακάση. Πάμε Λίνο. Μπράβο. Μπράβο, κάτω. Μπράβο, πάμε. Στο παπάκι! Στο παπάκι δώστε! Ρε το λιωσάκης, Έξω είναι. Κάτω. Μπράβο ρε Μαρία. Γιώργο, πιες! Πιες! Πάρε παραμάρια στην άκρη. Μία μπροστά Αναστάσεις. Πάμε Αναστάση! Τι πάει να πάμε! Πάμε λοιπόν! Πάμε Βασίλη, Στο κάτω, κορέλα! κάτω. Μπροστά! Μπροστά! Το παίχνει Κώστα, από πίσω του! Μπροστά είπα, Από πίσω του! Από πίσω του! Μπράβο. Κάλυψε μπαλά! Κάλυψε μπαλά! Βασίλη, μπορείς. Πάμε Φίλιππα! Έλα ρε Φίλιππα! Πάμε Σταύρο, πάμε, την πήρες. Μπράβο. Την μπάλα πάμε. Παύλη, μη πάμε, γυρίζουμε. Γυρίζουμε, γυρίζουμε, γυρίζουμε. Γύρνα ρε Μάρια πίσω. Βασίλη, θέση. Δικό μας είναι, πάμε Σταράκη. Παίξε πάσα με τον Λίνο, παίξε. Πάμε στην μπάλα, πάμε. Πάμε, και εσύ Κώστα. Πάμε. Μπράβο ρε Λίνο! Βασίλη! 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 Μπράβο, πάμε Σταύρο, πήγαινε στην μπάλα, πήγαινε. Μπράβο, πήγα. Μπάλα πήγαινε Σταύρο, στην μπάλα, πήγαινε. Μπράβο, ρε Σταύρο, πάμε, μην την αφήνεις. Ξανά πάλι. Μπράβο Γιώργο! Μπράβο Γιώργο! Μπράβο ρε Γιώργο! Yes, Φίλιππα, yes! Πάμε! Μπάλα!
Μπράβο. Είναι όπως πριν. Είδα Δημήτρη. Ολυμπιακό. Όπου βλέπεις. Τι. Άλλαξε. Κάνε. Μπράβο. Κύριε Κάπλα. Μάριε βάθος. Κότα βάθος. Ψάρι του Μάριου. Πάμε Δημήτρη εσύ. Τέλος.